Τώρα ο Σάστρε έκανε τη σέντρα. Ο Σαμάτα. Η πρώτη μεγάλη στιγμή στο παιχνίδι είναι με πρωταγωνιστή του Τανζανό. Τώρα το ρεχό είναι αυτός που βγάζει για το Σεγγέλια. Σεγγέλια με κοντρόλ στο αριστερό. Έκανε μια σέντρα. Αυτή πέρασε μπαλά από τον Κοτάρσκι. Βρήκε ο Κοτάρσκι. Τώρα υπάρχει υπόδειξη offside στο βάθος. Ο Σντόεφ από εκεί την πέρασε την μπάλα στο δοκάρι. Χατζηθεοδωρίδης με τον Τορεχόν πάλι ψηλά και πάλι από τα αριστερά ο Πανετολικός. Η σέντρα που έγινε πεσμένος ο Κεντζιόρα. Βρήκε με κάποιο τρόπο την μπάλα, κατεβάζει ο Λιάβας. Έχει στην πλάτη τον Κωνσταντέλια. Παίζει δεξιά με τον Τουάρτε, συνεργασία των δύο. Η σέντρα του Τουάρτε σε πρώτο χρόνο, στο δεύτερο δοκάρι στα δίκτυα. Ο Τορεχόν είναι σκόρερ και ανοίγει το σκόρ για τον Πανετολικό. 0-1. Κωνσταντίνας γρήγορα. Ωραίο παιχνίδι από τον ΠΑΟΚ. Τώρα ο Σοάρες είναι στην περιοχή. Η προσποίηση. Η απόφαση του Τσιάρα είναι για κόρνερ. Σαμάτα για τον Ζίφκοβιτς. Η επιλογή του είναι κάθετη για τον Κωνσταντέλια. Πατάει για τον Σάστρε. Όλα με τη μία και καταπληκτικό γκολ από τον Σαμάτα. Με το τακουνάκι. Σε μία φάση αποτέλεσμα ομαδικής συνεργασίας. Όποιον παιχτών του ΠΑΟΚ μπήκανε στην κυκλοφορία της μπάλας, με τη μία έγιναν όλα. Αστραπιαία πολύ γρήγορα και ανέλειπε το Κερασάκη στην τούρτα. Ήρθε με τον τρόπο με τον οποίο εκτελεί ο Σαμάτα για το τρίτο δικό του γκολ στη σεζόν. ΠΑΟΚ παίζει κάθετα. Ο Σαμάτα και αυτό δικό του είναι. Υπόδειξη για offside. Ζίφκοβιτς έφυγε από τα δεξιά, πήρε την πάσα από τον Σάστρε. Η μπάλα παίρνει μια περίεργη τροχιά και πηγαίνει στα δίκτυα. Καταπληκτικό γκολ, έτσι όπως εξελίχθηκε με τον Άντρια Ζίφκοβιτς. Ευνηδιάζεται ο Καπίνο, περίμενε σέντρα, βλέπει την μπάλα να παίρνει μια περίεργη τροχιά και να πηγαίνει στην εστία, να πηγαίνει στα δίκτυα. Κωνσταντέλια σε φορμά, πάει κατά μέτωπο. Έχει υπέροχο κοντρόλ, παίζει με τον Μουρκ. Τώρα η υπόδειξη για offside στον Αυστριακό. Μουρκ η πίεση του Λιάβα. Ο Σοάρες που μένει στη φάση κερδίζει την κατοχή. Ο Πορτογάλος από τα αριστερά. Η προσποίηση από τον Ζίφκοβιτς. Τραβοκλωτσιά από τον Οσδόεφ. Στη φάση ο Σαμάτα. Χάθηκε ευκαιρία τον ΠΑΟΚ. Στη συνέχεια φάουλ υπέρ του Πανετολικού. Πάλα φτάνει στο Ζίφκοβιτς, περιοχή είναι γεμάτη, η σέντρα, ο Μιχαηλίδης έδιωξε οικονόμου με το που μπαίνει και μετά πηγαίνει με το κορμί. Βάζοντας κορμί μπροστά στο μεϊτό την ώρα του σουτ. Από τις κόντρες ο Σντόεφ βλέπει απέναντι το Σαμάτα, η μπάλα δεν θα φτάσει ποτέ εκεί. Αλλά για μία ακόμη φορά στο βάθος έχει σηκωθεί η σημαία του βοηθού. Μαυρίας ψηλά, όχι τόσο μακριά. Δεσπότοφ καθώς δεν βρήκε κοντρόλο. Πέρες, Κωνσταντέλιας για τον Σοάρες. Πρόλαβε, γύρισε ο Σαμάτα, πήγε προς το πρώτο δοκάρι. Θέλησε να μπει στη φάση και ο Ζίφκοβιτς βρέθηκε κάτω. Κοντά ο διαιτητής δεν δίνει κάτι σε αυτή τη φάση. Παιχνίδι που συνεχίζεται. Φεύγει ο Ζίφκοβιτς και μπαίνει ο Βιερίνια. Και αυτή είναι μια ξεχωριστή επίσης στιγμή στην καριέρα του Αντελίνο Βιερίνια. Πηγαίνει στις 234 συμμετοχές σε παιχνίδια πρωταθλήματος, ξεπερνάει τον Έτο Γκουερίνο και γίνεται ο πρώτος ξένος στην ιστορία του ΠΑΟΚ και σε παιχνίδια πρωταθλήματος. Παίρνει το περιβραχιόνιο του αρχηγού, η συνέχεια σε αυτό το ταξίδι που άρχισε κάποτε εκείνο τον Αύγουστο του 2008 σε ένα παιχνίδι στην Κρήτη, όφι ΠΑΟΚ, παρεπιπτόντος πηγαίνοντας και σε συνολικά 316 συμμετοχές μπαίνοντας στο παιχνίδι, εδώ έχει και την μπάλα. Και ψάχνει να βγάλει για τον Μπράντον, ο Κωνσταντέλιας. Ο Δεσπότοφ ήταν στην πρώτη φάση, έμεινε κάτω και διαμαρτύρονται οι γηπεδούχοι.
στο τελευταίο λεπτό και του έξτρα χρόνου. Μαυρίας έκανε τη σέντρα, έδιωξε ο Σβάμπ, χωρίς περιφερειακή άμυνα ο ΠΑΟΚ. Το σούτ που γίνεται από μακρινή απόσταση δεν ήταν άσχημα από τον παραγωνιό, τον Ντιάς.